πάμε να δούμε πώς θα βρεις οικονομικό προορισμό για ταξίδι τελευταίας στιγμής. Αρχικά κάνουμε αναζήτηση στο Skyscanner, μία ιστοσελίδα η οποία συγκρίνει τιμές αεροπορικών εισιτηρίων. Βάζουμε το αεροδρόμιο αναχώρησής μας, για παράδειγμα την Αθήνα, και πατάμε Explore Everywhere, αναζήτηση οποιοδήποτε προορισμού. Επιλέγουμε τις ημερομηνίες που θέλουμε να ταξιδέψουμε, για παράδειγμα 8 με 11 Νοεμβρίου, και το Skyscanner θα μας βγάλει τις διαφορετικές επιλογές σε χώρες και προορισμούς με βάση την τιμή τους. Όπως βλέπετε, έχουμε πάρα πολλές χώρες. Ας πούμε ότι εμείς αυτή τη συγκεκριμένη περίοδο και με βάση το budget μας θα πάμε στην Ιταλία. Έχουμε το Μιλάνο που είναι η φθηνότερη επιλογή, από 64 λίρες πήγαινε έλα. Και πατώντας πάνω βλέπουμε τις διαφορετικές αεροπορικές εταιρείες με τις διαφορετικές ώρες ταξιδιού και μπορούμε να επιλέξουμε την τιμή που μας αντιστοιχεί. Και φυσικά μην ξεχάσεις να ακολουθήσεις για περισσότερο περιεχόμενο. Κάνε και ένα share με τους φίλους σου.